Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα αυτό που θα κάνω πρώτον, πρέπει όλοι μετά να πατήσετε subscribe. Αγόρασα ένα από τα πιο καυτερά πατατάκια του κόσμου, της εταιρείας, αυτής της εταιρείας το πιο καυτερό. Δεν είναι σαν το One Chip Challenge, αλλά είναι πάρα πολύ καυτερό. Γι' αυτό μην χάνει χρόνο και πάμε να το ανοίξουμε. Μπρο, δεν μυρίζει καθόλου ωραία. Μοιάζουν σαν τα Lay's, αλλά είναι έτσι. Τώρα είναι ένα από αυτά εδώ. Η κίτρινη, η κόκκινη, αυτή είναι τη κόκκινη, αυτή είναι λεπτή, αυτή είναι χοντρή, ή την πράσινη. Έχει λίγο απ' όλα το ένα πατατάκι. Έχω εδώ νερό. Έπρεπε να πάω και ένα γιαούρτι γιατί... Τέλος πάντων, μην χάνουμε χρόνο και πάμε. Κάτσε μπρο. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσω λίγο έτσι. Παιδιά, δεν γίνεται, δεν γίνεται, όχι, δεν το έβαγα ένα τόσο κουμαντάκι. Ωραία, ακόμα συνεχίζει. Λοιπόν παιδιά, έχουν περάσει 2 λεπτά από τότε που έφαγα αυτά τα χάλια πατατάκια. Δεν γίνεται. Είναι full καυτέρα. Και έχει άλλα τόσα μέσα. Ωραία φίλε. Κοιτάξτε, ακόμα έχω το καυτερό μέσα μου, δηλαδή πριν νόμιζα ότι πήρα φωτιά. Ωραία φίλε. Και έχω φάει μόνο ένα και είναι ένα τόσο κομματάκι. Και τώρα για να περάσω τη challenge πρέπει να φάω τουλάχιστον 10. Και είναι 30, 40, 50. Οπότε, αν δεν το κάνω, δεν παίρνω το challenge. Και εγώ δεν σταματάω μέχρι να το περάσω. Πάμε να φάμε ένα τόσο. Μπρο, δεν φεύγει η γεύση. Παιδιά, έχει τελειώσει το νερό, έχει μείνει ακόμα η γεύση στο στόμα μου. Περιμένετε, πάω λίγο να πάρω άλλο ένα νερό. Ήρθα με νέο νερό.
Όσο πήγα να το πάρω έμενα και λίγο λίγη ώρα να καθίσω. Είναι full καυτερά. Είναι ακόμα στη γεύση μου. Αλλά για να περάσω το challenge. Παιδιά, εγώ δεν φεύγω από εδώ μέχρι να περάσω το challenge. Λοιπόν, άλλα 2 και τέλος. Τι 2 εδώ, ούτε ένα δεν μπορώ να φάω. Αλλά για να είμαι δίκαιος, δεν θα είναι, ξέρω εγώ, τόσο. Θα είναι κανονικό. Οπότε ένα τέτοιο. Αυτό το μικρό το πετάμε μέσα. Και ας πούμε, έχει κάτι να βρω κάποιο άλλο. Αυτό. Έλα τώρα, παιδιά, αν με πούνε τώρα τσιγκούνι, είναι full καυτέρα. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτά τα δύο. Οπότε τώρα σκέφτομαι να φάω και τα δύο μαζί ή ένα-ένα. Κοίτα, για να τελειώνω γρήγορα, θα τα φάω και τα δύο, μαζί. Είμαι τρελός. Πάμε. Οπότε τα βάζουμε έτσι μαζί. Τα κάνουμε σαν σάντουιτς. Και το τρώω. Περιμένετε λίγο να ανοίξω το μπουκάλι. Να πιω λίγο. Οπότε. Πάμε. 3, 2, 1. Όπα! Πριν τα φάω, έχεις κάνει like και subscribe σε αυτό το κανάλι. Αν δεν έχεις κάνει, κάνε τώρα subscribe και κάνε like σε αυτό το βίντεο. 3, 2, 1. Μάλλον το φτύσω. Δεν το φτύνω. Δεν σταματάει. Δεν το κάνω άλλη φορά. Μπορώ ακόμα πάω να πλύνω το στόμα μου. Αλλά πριν πάω, αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή. Και αν θέλετε και part 2, κάνε τώρα. Αυτό το βίντεο πρέπει να φτάσει τα 5 like.